Χαιρετίζω τις συνδικαλιστικές οργανώσεις που παλεύουν όλες μαζί και ο καθένας από το δικό του μετερίζει για καλύτερες συνθήκες εργασίας, για καλύτερες συνθήκες ζωής, για υπογραφή τήρηση συλλογικών συμβάσεων, για συγκροτημένα εργασιακά δικαιώματα, αυτά που δεν θέλουν οι εργοδοτικές ενώσεις. Οι πιέσεις που δεχόμαστε έρχονται από πολλά μέτωπα, εργοδοτικά, κυβερνητικά, και ο μόνος τρόπος που καταλαβαίνουν είναι η οργάνωση, η μαζικότητα και οι κινητοποιήσεις. Δεν φοβούνται τίποτα άλλο, φοβούνται μόνο τον λαό. Στις 25 του Νοέμβρη έγινε μια πανπυραϊκή απεργία που με τη μαζικότητα δείξαμε ότι ο μόνος σίγουρος δρόμος που έχουμε διαπραγματευτικά απέναντι στην εργοδοσία είναι οι κινητοποιήσεις. Αυτό φοβούνται. Φοβούνται τη δύναμή μας. Στο χώρο μου υπάρχει μια εργοδοσία που έχει γιγαντωθεί με υπερκέρδη σαν εφοπλιστικές εταιρείες. Στα χρόνια που πέρασαν κατάφεραν όμως να πρωτοτυπήσουν και να μας καταθέσουν εξώδικα και να καταγγείλουν τη συλλογική σύμβαση. Καταφέραν να το κάνουν σε παγκόσμιο επίπεδο, ήταν η πρώτη. Έχουμε ένα πλάνο μαζί τους, μας δώσανε μάλλον ένα πλάνο, πλάνο διαπραγματεύσεων τριμήνου, που το ορίσαμε ένα εξώδικο. Κολυσιεργούν περνώντας 1,5 μήνα, συνεχίζουν να μαζεύουν αιτήματα και μας είπαν ότι αυξηθήκαν τα πετρέλαια και πρέπει να φτιάξουμε καινούργιες συλλογικές συμβάσεις. Ήρθαν σε πρώτη επαφή εφόσον τους κάναμε απεργία. Μόλις δηλώσαμε την 24ωρη, μας απαντήσαν. Συνεχίσαμε στο ίδιο μοντέλο να προσπαθούμε να διαπραγματευτούμε μαζί τους και να μιλήσουμε. Δεν καταλαβαίνουν τίποτα, θέλουν να αλλάξουν θεσμικά, θέλουν να αλλάξουν όρους εργασίας. Αυτά είναι απαράδεκτα για μας και συνεχίζουμε με αγωνιστικές κινητοποιήσεις που είναι 24 ώρες, 48 ώρες και πάμε για διαρκείας. Προσπαθούμε να βρούμε λύσεις, τις καταθέτουμε και κάθε φορά έρχονται με χειρότερα αιτήματα. Βλέπουμε ένα διέξοδο, δεν θα υποχωρήσουμε, θα προχωρήσουμε. Το Υπουργείο μπήκε στη μέση και ζήτησε να πάρουν πίσω τα εξώδικα. Έχουν μια ξεκάθαρη θέση, δεν θέλουν να τα πάρουν πίσω, θέλουν να καταργήσουν συλλογικές συμβάσεις. Είναι ένα θέμα που θα το αντιμετωπίσουμε όλοι. Πρέπει να δίνουμε συνέχεια μάχη για να κρατηθούμε. Είμαστε στη δεύτερη 48ωρη. Ξεκινάει στην Τετάρτη και Πέμπτη. Αμέσως μετά τη Δευτέρα, καλώς εχόν των πραγμάτων, θα ξεκινήσουμε σε διαρκείας. Είμαστε έτοιμοι για όλα, είμαστε έτοιμοι να δώσουμε όσες μάχες χρειαστούν για τα δίκαια αιτήματά μας. Αυτές είναι οι θέσεις μας και πιστεύω ότι μόνο αυτός είναι ο δρόμος. Καλούς αγώνες.